προκειμένου να υπάρξει ό,τι καλύτερο για τον τόπο. Βρισκόμαστε σε μια κρίσιμη καμπή για την ελληνική οικονομία, σε μια καμπή μετάβασης όμως, μετά από πολλά χρόνια ύφεσης και υποανάπτυξης, σε μια περίοδο που όλες οι προβλέψεις λένε, αλλά και τα αποτελέσματα ήδη έχουν καταγράψει, θετικούς ρυθμούς το δεύτερο εξάμηνο του 2016 και πολύ θετικούς ρυθμούς προβλέπουν για όλο το 2017. Όπως όλοι εσείς καλύτερα από μένα γνωρίζετε, ότι έχετε την εμπειρία ότι οι ρυθμοί ανάπτυξης από αριθμούς και στατιστικά μεγέθη μέχρι να γίνει πράξη και βίωμα στους πολίτες, στην κοινωνία, στις τοπικές κοινωνίες και ιδιαίτερα στην περιφέρεια που αντιμετωπίζει ειδικά προβλήματα, υπάρχει μια μεγάλη απόσταση. Εγώ θέλω να σας διαβεβαιώσω ότι για μας είναι προτεραιότητα το επόμενο διάστημα να στρέψουμε το ενδιαφέρον μας στο πώς αυτοί οι αριθμοί και τα στατιστικά μεγέθη θα μετουσιωθούν σε πολιτικές πρωτοβουλίες και κατευθύνσεις σε ό,τι αφορά τις οικονομικές μας προτεραιότητες και τις δαπάνες, για να γίνει αισθητή αυτή η στροφή στην καθημερινότητα του πολίτη και κυρίως για να αντιμετωπιστούν, να υπουλωθούν πληγές, αλλά και να αντιμετωπιστούν χρόνια προβλήματα που ιδίως αντιμετωπίζει η περιφέρεια. Δηλαδή, με δύο λόγια, η αναπτυξιακή δυναμική να προσανατολιστεί εκεί που περισσότερο έχει ανάγκη η ελληνική κοινωνία και η ελληνική οικονομία. Δεν είναι τυχαίο που επέλεξα να ξεκινήσω, γιατί αυτή είναι η πρώτη περιοδεία σε περιφέρεια που πραγματοποιώ ως πρωθυπουργός. Αντιλαμβάνεστε ότι ο λόγος είναι πως όλο το προηγούμενο διάστημα η διακυβέρνηση δεν ήταν μια υπόθεση όπως όλες τα προηγούμενα χρόνια, γιατί είχαμε να αντιμετωπίσουμε και έχουμε ακόμα μια πολύ δύσκολη οικονομική κρίση, προσφυγική κρίση. Επέλεξα όμως να ξεκινήσω από την περιφέρεια τη δική σας, ιδιαίτερα από τη Θράκη. Θεωρώ ότι η Θράκη είναι μια περιοχή που αξίζει ιδιαίτερης προσοχής, για λόγους που όλοι γνωρίζουν, αλλά και που έχει ιδιαίτερες δυνατότητες. Δυνατότητες να αναβαθμιστεί σε ένα κόμβο διαμετακομιστικό, εμπορικό και ενεργειακό, όχι μονάχα που θα αφορά την περιφέρειά σας, αλλά ένα κόμβο με αναφορά και εμβέλεια στην ευρύτερη βαλκανική περιοχή, στην νοτιοανατολική Ευρώπη θα έλεγα, με ιδιαίτερο ρόλο να αποτελεί το πεδίο σύνδεσης μεταφοράς ενέργειας από την Ανατολή προς τη Δύση, αλλά και μεταφορών από την Μεσόγειο θάλασσα προς τη Μαύρη θάλασσα. Βεβαίως όλοι αναγνωρίζουμε και γνωρίζουμε ότι η Θράκη αντιμετωπίζει μεγάλες προκλήσεις και οικονομικής και κοινωνικής φύσης. Άλλωστε, θα έλεγα, η χώρα μας συνολικά αντιμετωπίζει τις προκλήσεις, αλλά η Θράκη με έναν ιδιαίτερο τρόπο. Γι' αυτό και επέλεξα στο επίκεντρο της επίσκεψής μου αυτής να βρίσκονται τα ζητήματα της περιφερειακής ανάπτυξης, αλλά και της ζωής, της καθημερινότητας των πολιτών της Θράκης. Θέλω να σας επισημάνω ότι αυτός ο σχεδιασμός που θα βάλει τη Θράκη στο επίκεντρο της προσπάθειας της αναπτυξιακής στο επόμενο διάστημα. Είναι ένας σχεδιασμός που δεν αφορά μια συγκεκριμένη παράταξη και μια κυβέρνηση. Είναι ένας σχεδιασμός εθνικής στρατηγικής σημασίας. Και σε αυτή την προσπάθεια δεν σας στέλνουμε μόνο σημάδους, αλλά σας στέλνουμε και συνεργάτες. Από αυτή την έννοια θα ήθελα να ακούσω με μεγάλη προσοχή τις παρατηρήσεις σας αλλά και τις προτάσεις σας και να σας υποσχεθώ ότι πολύ σύντομα θα επιστρέψουμε πιο οργανωμένα αυτή τη φορά, ώστε να σχεδιάσουμε μαζί το νέο περιφερειακό πλάνο ανάπτυξης για την περιοχή σας, το οποίο θα αποτελεί κομμάτι του
του Εθνικού Αναπτυξιακού Στρατηγικού Σχεδιασμού. Δύο λόγια μόνο να σας πω. Βρέθηκα το πρωί στο λιμάνι της Αλεξανδρούπολης. Επιθεώρησα τα έργα, καθώς και τα έργα του αγωγού φυσικού αερίου. Το λιμάνι της Αλεξανδρούπολης μπορεί να γίνει ένα από τα σημαντικότερα λιμάνια της Βαλκανικής. Και ταυτόχρονα, ο αγωγός φυσικού αερίου καθιστά τη χώρα μας, όχι μόνο την Ανατολική μα και την περιφέρειά σας, ως έναν ουσιαστικό, πολύ σημαντικό ενεργειακό κόμβο. Αναφερθήκατε, κύριε Περιφερειάρχη, στην σύνδεση τη σιδηροδρομική Μπουργκάς Αλεξανδρούπολης. Και ήταν ένα από τα βασικά θέματα που απασχόλησαν την πρόσφατη επίσκεψή μου στα τέλη του Αυγούστου στη Βουλγαρία και τη συνάντησή μου με τον Βούλγαρο ομόλογό μου. Μάλιστα, να σας πω ότι δεν ξέρω αν θα, γιατί υπάρχουν και πολιτικές εξελίξεις, φαντάζομαι όμως ότι θα συνεχιστεί αυτή η στενή συνεργασία. Συμφωνήσαμε η επόμενη συνάντησή μας να γίνει στη Θράκη, στην Αλεξανδρούπολη. Συμφωνήσαμε να δώσουμε ιδιαίτερη έμφαση στην σιδηροδρομική διασύνδεση του λιμανιού της Αλεξανδρούπολης με τον Μπουργκάς. Διότι με αυτόν τον τρόπο θα δημιουργήσουμε τη δυνατότητα τα εμπορεύματα να πηγαίνουν σε πολύ μικρότερο χρόνο από τη Μεσόγειο στη Μαύρη Θάλασσα, παρακάπτοντας τα στενά. Επίσης, θα ήθελα να αναφερθώ στην ανάγκη να αναπτυχθεί ένα δίκτυο κάθετων αξώνων, όπως και εσείς είπατε, στην Εγνατία Οδό, που θα αναβαθμίσει και το δίκτυο μεταφορών, αλλά και θα το καταστήσουν ταχύτερο και ευκολότερα προσβάσιμο προς τους επισκέπτες. Ταυτόχρονα, η ΔΕΠΑ, σε συνεργασία με την περιφέρειά σας, προχωρά και στην επέκταση της χρήσης φυσικού αερίου στις πόλεις της Θράκης, πράγμα το οποίο είναι ιδιαίτερα σημαντικό και για τον ίδιο τον καταναλωτή,